Το ταξίδι μας στην Μπριζ είναι ως τώρα μια πολύ ξεχωριστή εμπειρία. Στις 2 μέρες που είμαστε ήδη εδώ, έχουμε περπατήσει στα πανέμορφα στενά της, κάναμε μια πολύ ρομαντική βαρκάδα στα κανάλια της και τη γνωρίσαμε μέσα από το νερό. Θαυμάσαμε την εντυπωσιακή μεσαιωνική αρχιτεκτονική της, επισκεφτήκαμε το Μουσείο Σοκολάτας και μάθαμε την ιστορία της. Απολαύσαμε την καλύτερη βάφλα που έχουμε δοκιμάσει ως τώρα, γνωρίσαμε τους μύθους και την ιστορία της και μαγευτήκαμε από τον απέραντο ρομαντισμό της. Όχι, δεν έχουμε χορτάσει ακόμα και ευτυχώς μας μένουν άλλες 2 μέρες. Όμως η Μπριζ έχει και μια πολύ όμορφη γειτόνισσα, τη Γάνδη. Είπαμε λοιπόν να της αφιερώσουμε μια μέρα. Είστε έτοιμοι? Το πρωινό ήταν βροχερό και τέριαζε στην Μπριζ τόσο πολύ. Πριν πάμε στο σταθμό, κατευθυνθήκαμε στο κέντρο της πόλης για ένα γρήγορο πρωινό, στο στέκι μας. Δεν το θυμάστε? Κάντε κλικ πάνω δεξιά στην οθόνη σας για να μεταφερθείτε στο πρώτο επεισόδιο. Μην σας τα δίνουμε και όλα έτοιμα. Ήπιαμε τον πρωινό μας καφέ με φόντο μια ασυνήθιστη εικόνα. Ένα μαραθώνιο. Ως τώρα, το φόντο στον καφέ στην Μπριζ ήταν άμαξες με άλογα, ακόμα πιο ασυνηθιστή εικόνα. Η Γάνδη με το τρένο απέχει περίπου μισή ώρα από την Μπριζ. Τα δρομολόγια είναι συχνά και η διαδρομή πολύ ξεκούραστη. Το να φεύγει κανείς από την Μπριζ είναι σαν να έχει διαβάσει μόλις την τελευταία σελίδα ενός παραμυθιού και να επανέρχεται λίγο απότομα στον πραγματικό κόσμο. Άραγε η Γάνδη θα έχει κάτι από παραμύθι. Για να δούμε, η Γάνδη θα είναι τόσο κουκλίστικη σαν την Μπριζ? Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι τόσο γλυκούλα από ό,τι έχω δει, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον. Έχει αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον συγκεκριμένα. Έχω και εγώ αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον. Θα σε ενδιαφέρει τότε? Πάμε να δούμε το ενδιαφέρον τότε. Ξεκινάμε από το μεσαιωνικό λιμάνι. Τέλεια. Η Γάνδη δεν αστιεύεται. Το μεσαιωνικό λιμάνι βρίσκεται στην καρδιά της παλιάς πόλης. Λειτουργεί από τον 11ο αιώνα. Στις αποβάθρες Grassley και Corenley συνηθίζουν να δίνουν ραντεβού τόσο οι ντόπιοι όσο και οι επισκέπτες. Τα 3 μεγαλοπρεπή κτίρια που βλέπουμε μπροστά μας είναι το Βασιλικό Ολλανδικό Θέατρο, ο πύργος Belfry και ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Μπάβο.
Και τους τρεις διάσημους πύργους μπορείς να τους θαυμάσεις από τη γέφυρα του Αγίου Μιχαήλ. Εκεί γύρω μπορεί κανείς να βρει πολύ ωραία εστιατόρια και wine bars. Η Γάνδη, παρά το έντονο μεσαιωνικό της στοιχείο, αγκαλιάζει και τη σύγχρονη αρχιτεκτονική. Το Stadssaal το επιβεβαιώνει. Χαρακτηριστικά στοιχεία του είναι η περίτεχνη οροφή και ο συνδυασμός ξύλου, γυαλιού και τσιμέντου που συνθέτουν ένα εντυπωσιακό αρχιτεκτονικό αποτέλεσμα. Εκεί πραγματοποιούνται συναυλίες, παραστάσεις χορού και στείνονται υπαίθριες αγορές. Πάμε τώρα να κάνουμε ένα διάλειμμα από τη μεσαιωνική ατμόσφαιρα της Γάνδης. Εδώ είναι το μόνο μέρος που επιτρέπονται τα γκράφιτι. Ή γκραφίτι, ανάλογα τι προτιμάτε. Στο Graffiti Street λοιπόν θα συναντήσετε εντυπωσιακά ή και πολλές φορές αστεία δείγματα της τέχνης του δρόμου. Σε αντίθεση με άλλες πόλεις, ονόματα δεν λέμε, στη Γάνδη αυτό είναι το μοναδικό σημείο που αποτελεί τον καμβά για ξεχωριστές δημιουργίες των καλλιτεχνών του δρόμου. Μετά μπήκαμε ξανά στο μεσαιωνικό κλίμα της Γάνδης. Επισκεφθήκαμε το κάστρο των Κόμηδων. Το σημερινό κάστρο χρονολογείται από το 1180. Ήταν κατοικία των Κόμηδων της Φλάνδρας μέχρι το 1353. Αργότερα χρησιμοποιήθηκε ως δικαστήριο και ως φυλακή. Επειδή ήταν συνώνυμο των βασανιστήριων, προς τα τέλη του 19ου αιώνα ήθελαν μέχρι και να τον γκρεμίσουν. Τελικά δεν το έκαναν και έτσι σήμερα είναι το πιο διάσημο αξιοθέατο της Γάνδης. Τελικά είχε αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον η Γάνδη. Αλλά προτιμώ την Μπρίζ. Σε 1/4 φεύγει το τρένο μας. Ωραία. Πάμε να πάρουμε το τρένο μας. Η Μπρίζ τη νύχτα μεταμορφώνεται. Είναι σαν να τη σκεπάζει ένα σκοτεινό πέπλο. Είναι σιωπηλή και κάπως ανησυχητικά ήσυχη. Η Μπρίζ τη νύχτα είναι μυστηριώδης. Νομίζω αυτή είναι η κατάλληλη λέξη για να την περιγράψει. Και αυτό το μυστήριο μας άρεσε πολύ. Όταν όμως ξημερώνει, γίνεται πάλι κουκλίστικη και τόσο χαριτωμένη.
Αυτή είναι για μας η τελευταία μέρα στην Μπριζ και αποφασίσαμε να επισκεφτούμε ένα πολύ ωραίο πάρκο. Λέγεται Koningin Astrid Park και είναι ένα υπέροχο μέρος για να χαλαρώσεις. Πω. Είναι τέλειο. Εντάξει, είναι τέλειο, έτσι. Είναι φοβερό, ναι. Είναι ιδανικό μέρος για να χαλαρώσεις εδώ πέρα. Ναι, αλλά να σου πω κάτι, μην παραχαλαρώσουμε. Γιατί σε κανένα 2 ώρα νομίζω πρέπει να είμαστε στο αεροδρόμιο. 3ωρο. Ναι, οκ. Check-in έχουμε κάνει όμως. Check-in μας έχει κάνει το CDF Travel από χθες το βράδυ. Μα τι οργάνωση. Έμα. Οπότε μπορούμε λίγο να χαλαρώσουμε. Πάμε να το περπατήσουμε. Πάμε. Το ταξίδι μας στην Μπριζ και στη Γάνδη φτάνει στο τέλος του. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, κάντε ένα like και δείξτε μας τη στήριξή σας κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας. Για πες τελικές εντυπώσεις από Μπριζ. Εντάξει, είναι μια παραμυθούπολη. Είναι πιο ονειρική και από όσο περίμενα, αλήθεια. Δεν θέλω να φύγω. Θα ξανάρθουμε. Ναι, αλλά πρέπει όντως να ξανάρθουμε. Όχι όπως το λέμε έτσι άλλες φορές. Θα ξανάρθουμε σίγουρα. Εντάξει, τώρα μπορώ να φύγω λίγο πιο ήσυχα. Πάμε. Πάμε.